την κίνησή μου μέσα, γάμο. Πάλι τα γάβλε. Ναι. Σταμάτα. Σταμάτα, ρε. Σταμάτα, ρε, παιδί μου, έχουμε δυσκολημένα σήμερα. Τι πάνω. Εγώ δεν το πω. Ένας κούκλος είσαι. Εντάξει, μια χαρά είναι. Να το. Φαύλος κύκλος. Από τη μια τα χάνουν και από την άλλη τα χάνουν διπλά. Το να χέρι είναι βιτάλο. Έχεις αγχωθεί, Μου δίνεις λίγο. Άλλη μία. Άλλη μία. Δεν μ' άφησες και τίποτα. Είσαι καλά. Ναι. Άλλη μία. Τελείωνε, πες να φύγεις. Καλημέρα. Καλά, εσύ θέλεις τίποτα. Κατά την απουσία τους από το όχημα, οι εταιρείες πέσαν με νοστούς στο περιοδικό, το περιόρισμα Βεντίνη και το τριπόλησαν. Τι. Τυρί. Α, μπράβο, σήμερα πέτυχες και το σωστό αυτή. Η καλύτερη παγωκίστη. Καλύτερη. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ. Τι να σου πω, ρε γιατρέ. Εγώ αυτό που ξέρω είναι ότι από τότε που έκοψα το κομπολόι έχω ξεσκιστεί στο κάπνισμα. Το ένα σβήνω, το άλλο ανάβω. Το άλλο ανάβω, το ένα σβήνω. Συνέχεια αυτή η δουλειά. Πριν από το ατύχημα πάντως, όταν έβλεπα ανάπηρο, έλεγα ότι έτσι και συμβεί σε μένα κάτι τέτοιο θα αυτοκτονούσα. Και όταν ήμουνα στο νοσοκομείο, εκεί στο κρεβάτι, στον πέμπτο, δίπλα από το μπαλκόνι, μου ήρθε ένα φουντάρο. Το βλέπω μπροστά μου, σαν και τώρα, το θυμάμαι σαν σήμερα.
Αλλά όταν σηκώθηκα, η σκέψη μου φύγε όπως μου είχε έρθει. Έγινε ένα κλικ. Και τι ήταν αυτό το κλικ? Να σου πω, ο Αριστοτέλης το λέει βούληση, ο Χριστός το λέει πίστη, ο άλλος το λέει ρύζι, εγώ το λέω στα αρχίδια μου όλα. Και πρέπει να βρω και κάποιον να μου ταξίνει. Γι' αυτό δεν είναι η επόμενη μέρα να μαζεύουμε τα σπασμένα. Δόκτορα, και τι έγινε? Άμα δεν τα μαζεύουμε εμείς, τα μαζεύει κάποιος άλλος. Κρακ, πάρτα, τέλος. Ξυστήκανε πάνω στις μπάρες από το τρίψιμο. Μετά όλα μαύρα. Κάει και ο σκληρός που λέμε. Τελειώσατε? Δεν χρειάζεται. Κάτσε εσύ. Νέα. Τα ίδια. Εσείς? Με τη μάνα σου καλά. Όμορφος δεν είναι? Νομίζω ότι δεν θέλει να το γνωρίσει γιατί θα το συμπαθήσει. Αυτό που φοβόμαστε για σένα είναι η ευθύνη που έχεις αναλάβει. Κάποτε θα σε κουράσει. Ο καθένας κάνει τις επιλογές του. Πώς θα γίνεται δηλαδή που τον έχει βάλει και στο σπίτι της? Εσύ αυτά τα όνειρα έκανες για την κόρη σου. Το πρωί να είναι αρχιτέκτον και το βράδυ νοσοκόμα και μαγείρισα. Όλοι δεν είμαστε εξαρτημένοι από κάποιον. Ο καθένας για τους λόγους του. Εσύ μπορείς να φας μόνος σου, αν δεν σου μαγειρέψω. Ούτε 2 αυγά δεν ξέρεις να τηγανίζεις. 2 χρόνια τώρα, λες και λες. Δεν καταλαβαίνω γιατί είσαι τόσο αρνητικός. Ούτε καν το έχεις γνωρίσει το παιδί. Δεν χρειάζεται. Τουλάχιστον μπορείς να πεις 2 κουβέντες στους δικούς σου. Μήπως τον πάρουν πίσω στη δουλειά. Να γίνει προϊστάμενος επιτηρητής ασφάλειας που μας έλεγες. Σιγά μην τον πάρουνε. Ωραία, το λέω και τον παίρνουν. Τι θα αλλάξει για σένα? Θα του φυτρώσουν τα χέρια? Τι είναι αυτά που λες? Μιλάω σαν πατέρας. Πώς αγκαλιάζει.